Καλησπέρα. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε την βασική παραμετροποίηση της εφαρμογής Vertigo Cloud. Ξεκινώντας, πηγαίνουμε στις ρυθμίσεις, εκδότης και ΑΔΕ κωδική, όπου εισάγουμε τα set κωδικών για την έβρεση βασικών στοιχείων Μητρώου και τη σύνδεση με το MyData. Πατώντας OK, η εφαρμογή ελέγχει την ορθότητα των κωδικών και βγάζει το ανάλογο μήνυμα. Στη συνέχεια πηγαίνουμε ρυθμίσεις, εκδότης, στοιχεία εκδότη. Πατάμε το αναζήτηση και η εφαρμογή μας φέρνει τα στοιχεία του εκδότη. Αν θέλουμε, συμπληρώνουμε τηλέφωνο και email και πατώντας OK, η εφαρμογή μας ανοίγει την παραμετροποίηση του λεκτικού παραστατικού όπου προσυμπληρώνει τα στοιχεία του εκδότη. Συμπληρώνουμε διακριτικό τίτλο, παρατηρήσεις και ένα λογότυπο για τη φόρμα μας, επιλέγοντας το λογότυπο και πατώντας εισαγωγή. Μπορούμε να δούμε τη φόρμα με το πλήκτρο της προεπισκόπησης. Πατάμε το OK για να αποθηκεύσουμε τις επιλογές μας. Στη συνέχεια επιλέγουμε ρυθμίσεις και email παραστατικού για να ενεργοποιήσουμε κάνοντας κλικ στο ενεργό και στο κουμπί Basic την αποστολή email και πατάμε OK για αποθήκευση. Τέλος, πηγαίνουμε ρυθμίσεις και σειρές παραστατικών για να επιλέξουμε τα παραστατικά που θα χρησιμοποιεί ο πελάτης μας. Για να προσθέσουμε παραστατικό πατάμε το συν, επιλέγουμε το παραστατικό και πατάμε OK. Η εφαρμογή δημιουργεί αυτόματα την παραμετροποίηση για το MyData. Όσα παραστατικά επιλέξουμε, τα οποία μπορούν να μετασχηματιστούν μεταξύ τους, η εφαρμογή δημιουργεί αυτόματα και τους μετασχηματισμούς. Αυτή είναι η βασική παραμετροποίηση της εφαρμογής Vertigo Cloud. Σας ευχαριστώ.